Σοφία, μπορεί ένα τζέλ να αντιμετωπίσει την ονυχοκρύπτωση? Αυτή είναι η πιο συχνή ερώτηση που ακούω από επαγγελματίες. Και η απάντηση είναι ότι το Lift Up Gel δεν είναι ένα απλό τζελ. Είναι ένα ολοκληρωμένο σύστημα που σχεδιάστηκε ειδικά για περιστατικά ονυχοκρύπτωσης. Και ο στόχος του δεν είναι απλώς να καλύψει τον ήχη. Ο στόχος του είναι να ασκήσει ελεγχόμενη δύναμη πάνω στην ονυχεία πλάκα. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, σταδιακά βοηθάει στην αλλαγή της γεωμετρίας του νυχιού. Και γι' αυτό λοιπόν κάθε περιστατικό πρέπει να αξιολογείται σωστά. Γιατί δεν έχουν όλα τα νύχια την ίδια καμπυλότητα, δεν έχουν το ίδιο πάχος και δεν έχουν τον ίδιο βαθμό δυσκολίας. Γι' αυτό λοιπόν στο Lift Up Gel δεν χρησιμοποιούμε μόνο μία φόρμουλα. Χρησιμοποιούμε λοιπόν διαφορετικές φόρμουλες ανάλογα με τις ανάγκες του κάθε περιστατικού. Στο επόμενο βίντεο θα σας αναλύσω τι είναι το σύστημα Lift Up Gel και γιατί αποτελεί ένα ολόκληρο σύστημα και όχι απλώς ένα προϊόν ή ένα κοινό τζελ.